Χριστός ανέστη εκ νεκρών θανάτων παντήσας κέντησεν της μνήμας η ζωή χαρισόμενου. Ο Ανάσταση Χριστού Θεός άμεν προσκυνήσομεν, Άγιον Κύριον Ιησούν το μόνον αναμάρτητον, τον Σταυρό σου Χριστέ προσκυνούμεν και την Αγία σου Ανάσταση υμνούμεν και δοξάζομεν. Συ γάρει ο Θεός ημών εκτός σου άλλου, ουκ είδομεν το όνομά σου ονομάζομεν. Δεύτε πάντες οι πιστοί προσκυνήσομεν την του Χριστού Αγίαν Ανάσταση. Ιδού γάρει ήλθε δια του Σταυρού, χαρά εν όλο τον κόσμο. Διαπαντός ευλογούντες των Κύριων, υμνούμε την Ανάσταση αυτού. Σταυρό γάρι υπομείνας δι' ημάς, θανάτο θάνατον όλεσεν. Αναστάσου Ιησούς από του τάφου καθώς προείπεν, έδωκεν ημίν την αιώνια ζωήν και μεγα έλεος. Αμήν.